Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το θέμα του σημερινού μας βίντεο είναι ο καταστροφικός σεισμός που έπληξε τη Ρόδο τον Μάιο του 1481. Ειδικότερα, από την 1η έως την 3η Μαΐου του 1481 η Ρόδος συγκλονίστηκε από μια αλληλουχία ισχυρών σεισμικών δονήσεων που κορυφώθηκαν με έναν καταστροφικό σεισμό στις αρχές του μήνα. Οι δονήσεις αυτές προκάλεσαν εκτεταμένες καταρρεύσεις κτηρίων, σοβαρές ζημιές στις οχυρώσεις και ένα ισχυρό τσουνάμι που έπληξε τις ακτές και το λιμάνι του νησιού. Ο ανθρώπινος απολογισμός υπήρξε τραγικός, καθώς περίπου 30.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, μετατρέποντας τη Ρόδο σε τόπο θλίψης και ερειπίων. Στα τέλη του 15ου αιώνα ο κόσμος της Ανατολικής Μεσογείου είχε αλλάξει οριστικά. Η Κωνσταντινούπολη είχε πέσει το 1453 και μαζί της είχε σβήσει και η τελευταία μεγάλη δύναμη του βυζαντινού κόσμου. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1460, υποτάχθηκε και ο Μιστράς στους Οθωμανούς. Η Ρόδος, αν και κάποτε αποτελούσε τμήμα αυτής της αυτοκρατορίας, είχε πλέον περάσει οριστικά στα χέρια των υποτών του τάγματος του Αγίου Ιωάννη. Παρ' όλα αυτά, ο πληθυσμός της Ρόδου παρέμενε κυρίως ελληνικός και ορθόδοξος στο δόγμα, δημιουργώντας μια ιδιόμορφη συνύπαρξη με την λατινική διοίκηση. Την ίδια περίοδο, ο Σουλτάνος ο Μωάμεθ ο δεύτερος ο Πορθετής είχε ήδη θέσει τα θεμέλια για την επέκταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, οι Οθωμανοί κυριάρχησαν στα Βαλκάνια και στα Μικρασιατικά παράλια, επιδιώκοντας πλέον τον πλήρη έλεγχο της Ανατολικής Μεσογείου. Σε αυτό το σχέδιο η Ρόδος στεκόταν σαν ένα από τα τελευταία εμπόδια, ελέγχοντας κέρυες θαλάσσιες διαδρομές προς την Αίγυπτο και προς την Κύπρο. Η σημασία του νησιού είχε ήδη φανεί από το 1480, όταν οι Οθωμανοί εξαπέλυσαν μια μεγάλη πολιορκία. Παρά τη δύναμη της επίθεσης, οι υπότες κατάφεραν να την αποκρούσουν, επιβεβαιώντας τον ρόλο τους ως ισχυρής στρατιωτικής δύναμης. Οι Ιωαννίτες που κατούχαν το νησί από το 1309 δεν ήταν απλώς ένα θρησκευτικό τάγμα, αποτελούσαν ένα διεθνές σώμα πολεμιστών που είχε μετατρέψει τη Ρόδο σε ένα από τα πιο καλά οχυρωμένα οχυρά της εποχής, ενώ παράλληλα διατηρούσαν ενεργή παρουσία στη θάλασσα, επηρεάζοντας τις εμπορικές ροές. Μέσα σε αυτό το ήδη τεταμένο περιβάλλον, το 1481 έφερε μια δραματική καμπή. Την ίδια ημέρα που ένας ισχυρός σεισμός έπληξε το νησί, στις 3 Μαΐου, ο ίδιος ο Μωάμεθ ο δεύτερος πέθανε ευνηδίως, αφήνοντας πίσω του μια αυτοκρατορία σε φάση μετάβασης. Για τη Ρόδο όμως το πλήγμα ήταν άμεσο και υλικό. Οι υπότες που μόλις είχαν αρχίσει να ανασυντάσσονται μετά την πολιορκία βρέθηκαν αντιμέτωποι με μια νέα κρίση, αυτή τη φορά φυσική αλλά εξίσου απειλητική για την επιβίωση του νησιού. Γύρω τους το γεωπολιτικό σκηνικό παρέμενε εξίσου σύνθετο. Η Βενετία και η Γένοβα διεκδικούσαν εμπορική και ναυτική κυριαρχία, άλλοτε συνεργαζόμενες και άλλοτε βρισκόμενες σε ανταγωνισμό μεταξύ τους. Στην απέναντι ακτή οι Μαμελούκοι της Αιγύπτου και της Συρίας διατηρούσαν τη δική τους ισχύ, συχνά σε ένταση με τους Οθωμανούς. Έτσι η Ρόδος βρέθηκε στο επίκεντρο ενός περίπλοκου κόσμου, όπου πόλεμος, διπλωματία και οικονομικά συμφέροντα διαπλέκονταν συνεχώς. Πριν από τον καταστροφικό σεισμό του 1481, η Ρόδος αποτελούσε
αποτελούσε ένα σύνθετο και ζωντανό μεσαιωνικό σύνολο, όπου η άμυνα, η διοίκηση και η καθημερινή ζωή συνυπήρχαν σε στενή αλληλεξάρτηση. Η μορφή της πόλης είχε διαμορφωθεί σταδιακά από τη Βυζαντινή περίοδο και κυρίως κατά την κυριαρχία των υποτών του Αγίου Ιωάννη, οι οποίοι ενίσχυσαν και οργάνωσαν το νησί σύμφωνα με τις ανάγκες της εποχής. Τα τείχη υψώνονταν επιβλητικά, λεπτά αλλά ψηλά, σχεδιασμένα για να αποκρούουν πολιορκίες με μηχανές και επιθέσεις από κοντινή απόσταση. Οι πύργοι πρόσφεραν πανοραμική εποπτεία, ενισχύοντας την άμυνα, αν και ήδη διαφαινόταν η ευαλωτότητά τους απέναντι στο αναδυόμενο πυροβολικό. Η πόλη ήταν χωρισμένη σε δύο διακριτές ζώνες. Στο Κολάκιο, την Άνω Πόλη, συγκεντρωνόταν η εξουσία. Εκεί βρισκόταν το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου, τα καταλύματα των υποτών και τα σημαντικότερα διοικητικά κτίρια, σε έναν χώρο αυστηρά οργανωμένο και αρχιτεκτονικά επιβλητικό. Αντίθετα, το Μπουργκ, η κάτω πόλη, αποτελούσε τον πυρήνα της καθημερινής ζωής, με στενά δρομάκια, πυκνή δόμηση και έντονη εμπορική δραστηριότητα. Καθοριστικό ρόλο είχε και η σχέση της πόλης με τη θάλασσα. Τα λιμάνια, όπως το Μανδράκι και το Εμπορικό, λειτουργούσαν ως κέντρα οικονομίας και άμυνας, πλαισιωμένα από αποθήκες, ναυπηγεία και οχυρώσεις. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον η Ρόδος διατηρούσε ένα χαρακτήρα ισχυρό αλλά μεταβατικό, καθώς δεν είχε ακόμη προσαρμοστεί πλήρως στις νέες απαιτήσεις του πολέμου που επέβαλε το αναδυόμενο πυροβολικό. Ο μεγάλος σεισμός του 1481 εκδηλώθηκε σε μία περίοδο έντονης αβεβαιότητας, όταν η Ρόδος βρισκόταν στο όριο δύο κόσμων, της επεκτηνόμενης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και μίας κατακαιρματισμένης Δύσης. Τα ξημερώματα της 3ης Μαΐου, γύρω στις 3 μετά τα μεσάνυχτα, η γη σύστηκε με σφοδρότητα. Η δόνηση, που εκτιμάται περίπου στα 7,1 Ρίκτερ, δεν ήταν ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά η κορύφωση μιας παρατεταμένης σεισμικής δραστηριότητας που είχε ξεκινήσει μήνες νωρίτερα και συνεχίστηκε και μετά από το κέριο πλήγμα. Σχεδόν αμέσως μετά τον σεισμό, ένα ισχυρό θαλάσσιο κύμα ακολούθησε τη δόνηση. Το τσουνάμι εισέβαλε στο λιμάνι, παρέσυρε τα πλοία, κατέστρεψε υποδομές και πλημμύρισε εκτεταμένα τμήματα της πόλης, επιτείνοντας το χάος. Η Ρόδος, ήδη βαριά πληγωμένη, βρέθηκε αντιμέτωπη με μια δεύτερη καταστροφική δύναμη, αυτή τη φορά από τη θάλασσα. Οι συνέπειες υπήρξαν δραματικές. Περίπου 30.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, ενώ ολόκληρες συνοικίες ισοπεδώθηκαν. Σημαντικά κτίρια υπέστησαν εκτεταμένες ζημιές ή κατέρρευσαν, ανάμεσά τους τμήματα του παλατιού του Μεγάλου Μαγίστρου και ο πύργος του Αγίου Νικολάου, ένα κομβικό σημείο της λιμενικής άμυνας. Το μέγεθος της καταστροφής δεν άφηνε περιθώρια για απλές αποκαταστάσεις. Οι υπότες του Αγίου Ιωάννη προχώρησαν σε ένα εκτεταμένο πρόγραμμα ανοικοδόμησης, ανασχεδιάζοντας την πόλη με νέες αμυντικές αρχές. Από αυτή τη διαδικασία προέκυψε σταδιακά η μορφή της μεσαιωνικής πόλης που διατηρείται μέχρι σήμερα. Η ένταση του φαινομένου του καταστροφικού αυτού σεισμού έγινε αισθητή σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο, φτάνοντας μέχρι το Κάιρο και την Αλεξάνδρεια. Μάλιστα, σύμφωνα με μεταγενέστερες αναφορές, ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι ίσως κατέγραψε το γεγονός αυτό, προσφέροντας μία από τις πρώτες περιγραφές σεισμού και τσουνάμι με σχεδόν επιστημονική ματιά. Η ανοικοδόμηση της Ρόδου μετά τη διπλή δοκιμασία της, δηλαδή την πολιορκία
Τουρκία του 1480 και του καταστροφικού σεισμού του 1481 δεν ήταν αποτέλεσμα μιας απλής κινητοποίησης πόρων. Υπήρξε αντίθετα καρπός ενός σύνθετου και ευφυούς συνδυασμού διπλωματίας, θρησκευτικής επιρροής και αξιοποίησης της ήδη τεράστιας οικονομικής ισχύως του τάγματος των Ιωαννιτών. Ανάμεσα στις πηγές χρηματοδότησης ξεχωρίζει μία από τις πιο ιδιότυπες και πολιτικά φορτισμένες υποθέσεις της εποχής, η τύχη του Οθωμανού πρίγκιπα Τζέμ. Μετά τον θάνατο του Σουλτάνου Μωάμεθ του δεύτερου, ο γιος του Τζέμ, ηττημένος στη διαμάχη για τον θρόνο από τον αδελφό του Βαγιαζή το δεύτερο, κατέφυγε στη Ρόδο ζητώντας άσυλο. Ο μεγάλος μάγιστρος Πιέρ Ντομπισόν αντιλήφθηκε αμέσως τη σημασία αυτής της εξέλιξης και χειρίστηκε την κατάσταση με αξιοσημείωτη πολιτική οξυδέρκεια. Ο Βαγιαζίτ, φοβούμενος ότι οι υπότες θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν τον αδελφό του σαν μοχλό αποσταθεροποίησης, συμφώνησε να καταβάλει στο τάγμα μια ετήσια πρόσοδο ύψους 45.000 δουκάτων, περίπου 20,6 εκατομμυρίων ευρώ σήμερα, προκειμένου να διατηρείται ο Τζέμ υπό περιορισμό. Τα χρήματα αυτά, τεράστια για τα δεδομένα της εποχής, κατευθύνθηκαν απευθείας στην ενίσχυση των οχυρώσεων και στην αποκατάσταση των δημόσιων κτηρίων της πόλης. Την ίδια στιγμή οι Ιωαννίτες αξιοποίησαν τη φήμη που είχαν αποκτήσει ως υπερασπιστές του χριστιανικού κόσμου μετά την επιτυχή απόκρουση της Πολιορκίας του 1480. Ο Πάπας Σίξτος ο τέταρτος εξέδωσε ειδικά συγχωροχάρτια προσφέροντας στους πιστούς σε ολόκληρη την Ευρώπη τη δυνατότητα να συνεισφέρουν οικονομικά για την άμυνα και την ανοικοδόμηση της Ρόδου με αντάλλαγμα την άφηση αμαρτιών. Η σχετικά πρόσφατη εφεύρεση της τυπογραφίας επέτρεψε τη μαζική διάδοση αυτών των εκκλήσεων, μετατρέποντάς τες σε ένα αποτελεσματικό μέσο συγκέντρωσης σημαντικών δωρεών. Βεβαίως το τάγμα δεν στηριζόταν μόνο σε έκτακτες πηγές εσόδων. Οι Ιωαννίτες ήταν ήδη εξαιρετικά εύποροι, καθώς από το 1312 είχαν κληρονομήσει μεγάλο μέρος της περιουσίας των Ναητών Υποτών μετά τη διάλυσή τους. Περισσότερες πληροφορίες για τους Ναήτες Υπότες μπορείτε να βρείτε σε σχετικό βίντεο για την διάλυσή τους το 1312. Οι Ιωαννίτες λοιπόν υπότες διατηρούσαν εκτεταμένα κτήματα και διοικητικές μονάδες σε όλη την Ευρώπη, από τα οποία αντιλούσαν σταθερά έσοδα μέσω φορολόγησης, εξασφαλίζοντας έτσι τη συντήρηση και την ενίσχυση της βάσης τους στη Ρόδο. Παράλληλα, η ίδια η γεωγραφική θέση της Ρόδου λειτουργούσε ως πηγή πλούτου. Οι υπότες επέβαλαν δασμούς στα πλοία που ελιμενίζονταν, ενώ δεν δίσταζαν να ενισχύουν τα έσοδά τους μέσω επιδρομών κατά μουσουλμανικών εμπορικών πλοίων, τα οποία συχνά μετέφεραν πολύτιμα φορτία. Με την συνδυασμένη αξιοποίηση όλων αυτών των πόρων, ο μεγάλος μάγιστρος Ντομπισόν μπόρεσε να προχωρήσει σε ένα φιλόδοξο πρόγραμμα εξυγχρονισμού. Μετά την καταστροφή του 1481, οι υπότες του Αγίου Ιωάννη βρέθηκαν μπροστά σε μια ιστορική πρόκληση. Να ξανακτήσουν όχι απλώς μια πόλη, αλλά ένα οχυρό ικανό να ανταποκριθεί στις νέες συνθήκες του πολέμου. Με πρωτοβολία του Μεγάλου Μάγιστρου κλήθηκαν έμπειροι Ιταλοί στρατιωτικοί μηχανικοί, ανάμεσά τους και ο Ματέο Τζοένι, για να επανασχεδιάσουν την άμυνα της Ρόδου με βάση τις εξελίξεις της εποχής. Το πυροβολικό είχε ήδη αλλάξει ριζικά τους κανόνες της πολιορκίας, καθιστώντας τα παραδοσιακά μεσαιωνικά τείχη ανεπαρκή. Έτσι, αντί να κατεδαφιστούν πλήρως τα παλιά οχυρά, ενσωματώθηκαν σε ένα νέο, πολύ ισχυρότερο σύστημα. Τα τείχη ενισχύθηκαν σημαντικά, αποκτώντας εντυπωσιακό πάχος, ενώ στο εσωτερικό τους χρησιμοποιήθηκαν μπάζα και υλικά από τα ερείπια του σεισμού, δημιουργώντας μια συμπαγή μάζα που μπορούσε να απορροφά τα πλήγματα των κανονιών.
Παράλληλα, η μορφή της οχύρωσης μεταβλήθηκε ουσιαστικά. Οι ψηλοί και στενοί πύργοι χαμήλωσαν και ενισχύθηκαν, καθώς πλέον θεωρούνταν ευάλωτοι στόχοι. Στη θέση της παλαιάς κάθετης άμυνας αναπτύχθηκε ένα σύστημα βασισμένο στη γεωμετρία και τη διασπορά της ισχύως. Πολυγωνικοί προμαχώνες προεξήχαν από τα τείχη, επιτρέποντας πλευρικά πυρά και καθιστώντας δυνατή την αλληλοκάλυψη των αμυντικών θέσεων. Ιδιαίτερη σημασία απέκτησε και η τάφρος, η οποία διευρύνθηκε και ενισχύθηκε με χωμάτινα αναχώματα, περιορίζοντας την αποτελεσματικότητα του εχθρικού πυροβολικού. Η άμυνα πλέον δεν βασιζόταν σε ένα μόνο σημείο, αλλά οργανωνόταν σε πολλαπλά επίπεδα. Εξωτερικά έργα, κύρια τείχη και εσωτερικές ενισχύσεις λειτουργούσαν συνδυαστικά. Η αναμόρφωση δεν περιορίστηκε στα οχυρά. Η εσωτερική δομή της πόλης προσαρμόστηκε στη νέα στρατιωτική πραγματικότητα. Το κολάκιο, η Άνω Πόλη δηλαδή, οργανώθηκε πιο αυστηρά ως διοικητικό και αμυντικό κέντρο, ενώ το Μπουργκ, δηλαδή η λαϊκή συνοικία, εντάχθηκε σε ένα πιο ελεγχόμενο πολεοδομικό πλαίσιο. Κεντρικοί δρόμοι όπως η οδός των Ιπποτών απέκτησαν στρατηγική σημασία, διευκολύνοντας τη μετακίνηση των στρατευμάτων και τον έλεγχο της πόλης. Τα λιμάνια ως ευάλωτα σημεία ενισχύθηκαν με νέες θαλάσσιες οχυρώσεις, ενώ αποφεύθηκε η κατασκευή πολύ ψηλών κτηρίων ώστε να μειωθεί ο κίνδυνος κατάρρευσης και να διατηρείται η ορατότητα. Έτσι, μέσα από αυτήν την συστηματική προσπάθεια, η Ρόδος μετατράπηκε σε ένα πρότυπο όχυρο της μεταβατικής εποχής από το Μεσαίωνα στην Αναγέννηση, ενσωματώνοντας τις πιο σύγχρονες αντιλήψεις της στρατιωτικής αρχιτεκτονικής. Στα χρόνια που ακολούθησαν το μεγάλο σεισμό του 1481, η Ρόδος μεταβλήθηκε σε ένα εκτεταμένο πεδίο πειραματισμού που η ανάγκη για άμυνα γέννησε νέες ιδέες και τεχνικές. Στην καρδιά αυτής της προσπάθειας βρέθηκε ο Σικελός μηχανικός Ματέο Τζοένι, τον οποίο κάλεσαν οι Ιωαννίτες για να επαναπροσδιορίσει τον τρόπο με τον οποίο το νησί θα προστατευόταν σε μια εποχή όπου το πυροβολικό είχε ήδη αλλάξει τους όρους του πολέμου. Η αποστολή του ήταν απαιτητική. Έπρεπε να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσα στη μεσαιωνική παράδοση και τις νέες τεχνολογικές πραγματικότητες. Προερχόμενος ο Τζοένι από αριστοκρατική οικογένεια της Σικελίας με δεσμούς σε σημαντικά κέντρα της Δυτικής Μεσογείου, διέθετε την εμπειρία και τις διασυνδέσεις που απαιτούσε ένα τόσο φιλόδοξο έργο. Αν και οι λεπτομέρειες της πρώιμης σταδιοδρομίας του παραμένουν περιορισμένες, είναι πιθανό ότι είχε ήδη εργαστεί σε οχυρωματικά έργα και λιμενικά έργα πριν φτάσει στη Ρόδο. Εκεί η συμβολή του υπήρξε καθοριστική. Εισήγαγε μία νέα λογική οχύρωσης που δεν βασιζόταν πλέον στο ύψος των τυχών, αλλά στη γεωμετρία, τη μάζα και την ικανότητα των κατασκευών να απορροφήσουν τα πλήγματα των κανονιών. Παρά τη σημασία του έργου του, το όνομά του δεν συνδέθηκε ευρέως με άλλα μνημεία. Αυτό αντανακλά την πραγματικότητα της εποχής, όπου η στρατιωτική γνώση θεωρούνταν πολύτιμο μυστικό και οι μηχανικοί εργάζονταν συχνά χωρίς προσωπική προβολή. Ωστόσο, η επιρροή του διαχύθηκε σταδιακά σε άλλα εδάφη του τάγματος, συμβάλλοντας στη διαμόρφωση μιας κοινής αμυντικής παράδοσης. Λίγες δεκαετίες αργότερα, η Ρόδος βρέθηκε ξανά στο επίκεντρο της ιστορίας, αυτή τη φορά κατά την πολιορκία του 1522. Τότε αναδείχθηκε μια διαφορετική μορφή ο Γκαμπριέλ Ταντίνο ντα Μαρτινέγκο, ένας μηχανικός με ευρύτερη διεθνή εμπειρία. Είχε ήδη υπηρετήσει σε κρίσιμα μέτωπα και αργότερα θα εντασσόταν στην υπηρεσία μεγάλων ευρωπαϊκών δυνάμεων, μεταφέροντας μαζί του τη γνώση και τις εμπειρίες που είχε αποκτήσει. Η συμβολή του δεν περιορίστηκε στις οχυρώσεις. Πρωτοστάτησε στην ανάπτυξη τεχνικών για την αντιμετώπιση υπόγειων απειλών, σχεδιάζοντας ευρηματικά συστήματα ανίχνευσης και απορρόφησης εκρήξεων. Με αυτόν τον τρόπο η άμυνα της πόλης της
Ρόδου επεκτάθηκε κάτω από την επιφάνεια, μετατρέποντας τη σύγκρουση σε μια πολυεπίπεδη αναμέτρηση. Από την ανοικοδόμηση μετά την καταστροφή έως την τελική δοκιμασία απέναντι στους Οθωμανούς, η Ρόδος αναδεικνύει μια εντυπωσιακή συνέχεια. Είναι η ιστορία ενός τόπου που προσαρμόστηκε, εξελίχθηκε και αντιστάθηκε, χρησιμοποιώντας τη γνώση και την επινοητικότητα των ανθρώπων σε μια εποχή βαθιών αλλαγών. Η εικόνα της μεσαιωνικής πόλης της Ρόδου, όπως διαμορφώνεται σήμερα, δεν αποτελεί ούτε ένα άθικτο απομεινάρι της εποχής πριν από τον σεισμό του 1481, ούτε μια εξ ολοκλήρου νέα δημιουργία που τον διαδέχθηκε. Αντίθετα, πρόκειται για ένα πολυσύνθετο σύνολο, όπου διαφορετικές ιστορικές φάσεις συνυπάρχουν και αλληλοσυμπληρώνονται, σχηματίζοντας μια ενιαία αφήγηση μέσα στον χρόνο. Αν και καμία κατασκευή δεν σώζεται πλήρως αναλύωτη από την προσεισμική περίοδο, αρκετά στοιχεία διατηρούν ένα βαθύτερο πυρήνα που προηγείται της καταστροφής. Οι υπότες του Αγίου Ιωάννη δεν επέλεξαν να ισοπεδώσουν το παρελθόν. Αντίθετα, αξιοποίησαν ό,τι είχε απομείνει, ενισχύοντάς το και προσαρμόζοντάς το στις νέες αμυντικές και λειτουργικές ανάγκες. Με αυτόν τον τρόπο η πόλη εξελίχθηκε σαν ένα παλίμψιστο που κάθε εποχή άφηνε το αποτύπωμά της χωρίς να διαγράφει πλήρως τα ίχνη της προηγούμενης. Η συνέχεια αυτή γίνεται ιδιαίτερα αισθητή στα τείχη, κάτω από τα οποία διακρίνονται στρώματα παλαιότερων οχυρώσεων, βυζαντινών και πρώιμων υποτικών. Σε ορισμένα σημεία ο σημερινός περίπατος κινείται πάνω στα θεμέλια που προϋπήρχαν του σεισμού, καλυμμένα και ενισχυμένα από μεταγενέστερες επεμβάσεις. Αντίστοιχα, η οδός των υποτών διατηρεί την βασική της χάραξη, συνεχίζοντας να λειτουργεί ως κεντρικός άξονας του κολακίου παρά τις επανειλημμένες ανακατασκευές των κτηρίων που την πλαισιώνουν. Κάτω από το επίπεδο της σύγχρονης πόλης, υπόγειες δεξαμενές, θεμέλια και βοηθητικοί χώροι μαρτυρούν τη συνεχή κατοίκηση και χρήση του χώρου. Παράλληλα, ορισμένοι ναοί, όπως η Παναγία του Κάστρου, διατηρούν στον πυρήνα παλαιότερες φάσεις, αποκαλύπτοντας τη βαθιά ιστορική συνέχεια. Έτσι η Ρόδος δεν είναι απλώς ένα μνημείο, αλλά ένας ζωντανός οργανισμός που ενσωματώνει δημιουργικά το παρελθόν του. Στην ταραγμένη Μεσόγειο του ύστερου 15ου αιώνα, οι μορφές που πρωταγωνίστησαν στα πολιτικά και θρησκευτικά γεγονότα οδηγήθηκαν σχεδόν όλες σε καταλήξεις που αντανακλούν το τέλος μιας ολόκληρης εποχής. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει η δραματική πορεία του Τζεμ Σουλτάν, γιου του Μωάμεθ του δεύτερου του Πορθητή, ο οποίος μετατράπηκε σε πολύτιμο διαπραγματευτικό χαρτί στα χέρια των ισχυρών. Μετά τη σύντομη παραμονή του στη Ρόδο, ο Τζεμ μεταφέρθηκε σε κάστα της Γαλλίας υπό τον έλεγχο των Ιωαννιτών. Έτσι, η παρουσία του απέκτησε διεθνή σημασία, καθώς κάθε δύναμη επιχειρούσε να την αξιοποιήσει προς όφελός της. Το 1489 το τάγμα τον παρέδωσε στον Πάπα Ενοκέντιο τον 8ο, εξασφαλίζοντας πολιτική στήριξη και τιμές για τον Μεγάλο Μάγιστρο. Ο Τζεμ κατέληξε στην Ιταλία υπό την επιτήρηση του Πάπα Αλέξανδρου του 6ου, όπου πέθανε το 1495, πιθανότατα δηλητηριασμένος. Η σωρός του επεστράφει τελικά στην Προύσα, έπειτα από παρέμβαση του αδελφού του, του Σουλτάνου Βαγιαζίδ του δεύτερου. Η οικογένειά του Τζεμ, δεν γλίτωσε από τη βία της εποχής. 2 από τα παιδιά του εκτελέστηκαν στην Κωνσταντινούπολη
ήδη μετά από τον θάνατο του Μωάμεθ του Δεύτερου. Ο γιος του Μουράτ διέφυγε στη Δύση, ασπάστηκε τον καθολικισμό και επέστρεψε στη Ρόδο υπό την προστασία των Ιπποτών. Ωστόσο, μετά την άλωση του νησιού το 1522, ο Σουλτάνος Σουλεϊμάνο, ο πρώτος ο μεγαλοπρεπής, τον θεώρησε απειλή για τον θρόνο του και διέταξε την εκτέλεσή του. Μόνο ο εγγονός του, γνωστός ως ο Πιέτρο Οσίν, κατόρθωσε να επιβιώσει στη Δύση, αφήνοντας απογόνους που ζουν μέχρι σήμερα, κυρίως στη Μάλτα και την Ιταλία, φέροντας το επώνυμο Σαΐντ. Την ίδια χρονική περίοδο οι πάπες της Αναγέννησης σφράγιζαν με τις επιλογές τους το κλίμα της εποχής. Ο Πάπας Σίξτος ο IV πέθανε το 1484 έχοντας συνδέσει το όνομά του με σημαντικά έργα όπως η Καπέλα Sistina, αλλά και με έντονες επικρίσεις για νεποτισμό. Λίγα χρόνια αργότερα ο Πάπας Ινοκέντιος ο VIII έφυγε από τη ζωή το 1492, μια χρονιά που έμελε να μείνει χαραγμένη στην παγκόσμια ιστορία, καθώς συνέπεσε με το ταξίδι του Χριστόφορου Κολόμβου που οδήγησε στην ανακάλυψη της Αμερικής. Ο θάνατος του συνοδεύτηκε από φήμες της εποχής, μάλλον αβάσιμες, σύμφωνα με τις οποίες επιχειρήθηκε να σωθεί με μία πρώιμη και ιδιαίτερα αμφιλεγόμενη ιατρική πρακτική, την πρώτη καταγεγραμμένη μετάγγιση αίματος με αιμοδότες 3 νεαρά αγόρια. Επίσης, το όνομά του συνδέθηκε και με την έκδοση της διαβόητης παπικής βούλας κατά της μαγείας. Στον Οθωμανικό κόσμο, ο Σουλτάνος Βαγιαζίδ ο δεύτερος αντιμετώπισε εσωτερικές συγκρούσεις που κορυφώθηκαν με την ανατροπή του από τον γιο του Σελίμ τον Πρώτο. Παρά το αμφιλεγόμενο τέλος του, ίσως να δηλητηριάστηκε, η διακυβέρνησή του ενίσχυσε τη συνοχή της αυτοκρατορίας και συνδέθηκε με σημαντικές πράξεις όπως η υποδοχή των Εβραίων της Ισπανίας μετά το 1492. Στη Ρόδο η μορφή του Πιέρ Τουρμπισόν σημάδεψε μια ολόκληρη εποχή. Πέθανε το 1503 σε ηλικία 80 ετών, έχοντας ήδη καθιερωθεί ως ο ηγέτης που υπερασπίστηκε επιτυχώς το νησί και διαχειρίστηκε με δεξιοτεχνία την υπόθεση του πρίγκιπα Τζέμ. Η φήμη του ως σωτήρα της Ρόδου αποτυπώνει τη σημασία του έργου του. Τάφηκε με μεγάλες τιμές στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου, ένα κτίσμα που δεν σώζεται σήμερα στη Ρόδο, αλλά για αιώνες αποτελούσε σημείο αναφοράς της παρουσίας και της κληρονομιάς των Ιωαννιτών Ιπποτών στη Ρόδο. Ωστόσο, η παρουσία του τάγματος στο νησί δεν θα διαρκούσε για πάντα. Το 1522 ο Σουλεϊμάν εξαπέλυσε μια τεράστια εκστρατεία και έπειτα από πολύμηνη πολιορκία οι Ιππότες αναγκάστηκαν να παραδώσουν την πόλη. Η αποχώρησή τους έγινε με τιμές, επιτρέποντάς τους να διατηρήσουν την ταυτότητά τους. Μετά από 8 χρόνια περιπλάνησης, οι Ιωαννίτες εγκαταστάθηκαν στη Μάλτα το 1530. Έκτοτε το τάγμα των Ιωαννιτών Ιπποτών έγινε γνωστό ως το τάγμα της Μάλτας, ένας θεσμός που εξελιγμένος πλέον σε ανθρωπιστικό οργανισμό συνεχίζει να υπάρχει μέχρι σήμερα. Αυτό που κάνει τη Ρόδο μοναδική δεν είναι η επιβίωση μεμονωμένων μνημείων, αλλά η ίδια η συνύπαρξη των εποχών μέσα στον ίδιο χώρο. Ο σεισμός του 1481 δεν εξαφάνισε την παλαιά πόλη. Κάτω από την ορατή επιφάνεια της μεσαιωνικής πόλης αναγνωρίζεται μια βυζαντινή και πρώιμη ιπποτική βάση, πάνω στην οποία οικοδομήθηκε μία από τις πιο προηγμένες στρατιωτικές οχυρώσεις της αναγέννησης. Και ίσως εκεί να βρίσκεται και η ουσία της. Η μεσαιωνική πόλη της Ρόδου δεν είναι απλώς ένα μνημείο μιας εποχής, αλλά το αποτέλεσμα μιας διαρκούς συνομιλίας ανάμεσα στην καταστροφή, την προσαρμογή και την επιβίωση. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.